Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ξεκινώντας και ευχαριστώντας εσάς που το σημερινό απόγευμα βρεθήκατε εδώ για να μιλήσουμε για ένα τόσο σοβαρό θέμα, θα ήθελα ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ΠΕΔΑ, τον δήμαρχο της Νέας Ιωνίας που βρίσκεται μεταξύ μας, τον κύριο Γκότσι. Ευχαριστώ Ηρακλή που είσαι εδώ. Και να ευχαριστήσω το φίλο δήμαρχο της Λαβρεωτικής, τον Δημήτρη τον Λουκά, που επίσης βρίσκεται εδώ, που θεωρώ ότι και η δική του εμπειρία όταν θα καλεστεί στο βήμα θα είναι πάρα πολύ σημαντική. Στις μέρες μας ζούμε το μεγαλύτερο κύμα μετακίνησης των πληθυσμών από την εποχή του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι αλλάζει η ανθρωπογεωγραφία, θα έλεγε κανείς, όλου του πλανήτη. Η κατάσταση είναι εξαιρετικά κρίσιμη. Οι λαοί στην ευρύτερη γειτονιά μας ζουν σε πρωτόγνωρες συνθήκες βίας και πολέμων, ακραίας φτώχειας και διώξεων. Οι αριθμοί και μόνο θα αρκούσαν για να αποδείξουν το μέγεθος του προβλήματος αν σκεφτούμε ότι κάποια στιγμή έφτασαν 7.000 περίπου πρόσφυγες και μετανάστες να φτάνουν καθημερινά στην Ελλάδα. Σύμφωνα με το αρμόδιο Υπουργείο, στις 17 Ιουνίου, δηλαδή μόλις πριν λίγες μέρες, στη χώρα υπήρχαν 56.814 πρόσφυγες ή μετανάστες, είναι από τον πίνακα των επίσημων των μεταναστευτικών ροών, και στην Αττική συγκεκριμένα περίπου 14.876. Πρόκειται λοιπόν για ένα πρόσκαιρο ή συγκυριακό φαινόμενο ή για το σημαντικότερο ίσως ζήτημα μακράς διάρκειας που θα συνεχίσει να αντιμετωπίζει η χώρα και ολόκληρη η Ευρώπη. Οι άνθρωποι αυτοί έφτασαν στην Ελλάδα και το γνωρίζετε πώς, κάνοντας ένα δύσκολο επικίνδυνο ταξίδι, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι, μέσα από χώρες άλλες, γειτονικές μας, αφήνοντας πίσω οικογένειες και ελπίδες για να εγκατασταθούν σε μια ευρωπαϊκή χώρα. Το προσφυγικό μεταναστευτικό φαινόμενο είναι πρωτόγνωρης έκτασης σύμφωνα με τον ίδιο τον ΟΗΕ και επιβάλλει σοβαρή, συστηματική και συνεχτική, θα έλεγε κανείς, κοινή ευρωπαϊκή πολιτική. Όλες οι βαθμίδες της διακυβέρνησης, και εδώ συμπεριλαμβάνω και την τοπική αυτοδιοίκηση μαζί με τις κεντρικές κυβερνήσεις και τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, οφείλουν να επιδείξουν έμπρακτη αλληλεγγύη. Θα ήθελα να πω ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός μόλις αυτές τις μέρες που βρισκόταν στα περίπου 25 Μαΐου για επίσκεψη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και για συζητήσεις, επεσήμανε ότι οι αναγκαστικές εκτοπίσεις άγγιξαν νέο ιστορικό ρεκόρ το 2016, ότι ο πόλεμος στη Συρία και το Ιράκ, όπως και η πολιτική κατάσταση στο Αφγανιστάν, είχαν σημαντική συνεισφορά σε αυτή την τάση, και επεσήμανε ότι μεγάλο βάρος έπεσε στις χώρες που γειτονεύουν με τη Συρία, το Λίβανο, την Ιορδανία και την Τουρκία, χώρες οι οποίες αξίζουν τον έπαινο και την αλληλεγγύη μας για το γεγονός ότι αντιμετωπίζουν την πρόκληση της φιλοξένειας εκατομμυρίων ανθρώπων που βρίσκονται σε ανάγκη. Θα έλεγα ότι το φαινόμενο βρήκε τη χώρα μας απροετοίμαστη, απροστάτευτη και βαριά καταπονημένη από την πολύχρονη κρίση, χωρίς αποτελεσματικό σχεδιασμό. Και έτσι τίθεται τα ερωτήματα. Πώς και πόσο θα αντέξουν οι τοπικές κοινωνίες να ζουν σε συνθήκες έκτακτης ανάγκης, ποιες είναι οι επιπτώσεις του προβλήματος στην ελληνική κοινωνία και στη χώρα, πώς οργανώνεται η Ευρώπη, τι μέτρα παίρνει για να αντιμετωπίσει τις προσφυγικές μεταναστευτικές ροές. Η διαχείριση της όλης κατάστασης είναι ένα ευρωπαϊκό θέμα, πέρα από εθνικό. Απαιτεί σύνθετες και συνδυασμένες πολιτικές για άμβληση των αντιφάσεων, πολύ περισσότερο για διευθέτηση των μεγάλων προβλημάτων που το φαινόμενο υποθάλπει και αναπαράγει. Απαραίτητη προϋπόθεση για την προσπάθεια επίλυσης είναι ο δημόσιος διάλογος τόσο σε εθνικό όσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και τοπικό. Το βέβαιο είναι ότι δεν μπορεί να κερδιθεί με εθνικιστική εσωστρέφεια, όπως αυτή εκφράζεται με το κλείσιμο των συνόρων ή με την κατασκευή φρακτών. Προς αυτή την κατεύθυνση κινηθήκαμε και με την κυρία Ραγκούση, που με την ευκαιρία την ευχαριστώ για τις προσπάθειες που έκανε για να έχουμε σήμερα αυτήν εδώ την Εσπερίδα, όπως την ονόμασε,
Και οργανώσαμε αυτή την ενημερωτική συζήτηση, γιατί ο ρόλος των τοπικών περιφερειακών αρχών είναι σημαντικός για την προάσπιση και ευάρθυνση της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου, στο σεβασμό των ανθρώπινων δικαιωμάτων, και δεν είναι απλά κρίσιμος αλλά καθοριστικής σημασίας. Θα ήθελα εδώ να σας πω ότι από πλευράς της ΠΕΔΑ, ΠΕΔΑ είναι η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Αττικής, από πλευράς της ΚΕΔΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας, από την Περιφέρεια Αττικής, γίνανε συναντήσεις όπου αυτό το οποίο ζητήθηκε ήταν, ας το πω, ο διαμοιρασμός όλων αυτών των ανθρώπων στους Δήμους, ώστε να μην βλέπουμε τα φαινόμενα αυτά που είχαν την έξαρσή τους, αν θέλετε, με την ιστορία του ελληνικού και του λιμανιού στον Πειραιά. Βέβαια δεν ανταποκρίθηκαν όλοι οι Δήμοι σε αυτό το θέμα. Εγώ θα ήθελα λοιπόν, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο από τα γενικά αυτή τη στιγμή είναι να κάνω όσο το δυνατόν μια σύντομη αναφορά στο πώς φτάσαμε σήμερα να περιμένουμε στις κατασκηνώσεις του Δήμου Ζωγράφου εδώ στη Ραφίνα την εγκατάσταση των προσφύγων, ώστε όλοι εδώ να ξέρουμε, να είμαστε σίγουροι ότι γνωρίζουμε τα ίδια πράγματα για το τι έχει συμβεί. Στις 10 Μαρτίου του 2016, με ομόφωνη απόφαση, είναι η απόφαση αριθμός 59 του Δήμου Ζωγράφου, παίρνουν την απόφαση λοιπόν ότι το Συμβούλιο αποφασίζει ομόφωνα, συμφωνεί να χρησιμοποιηθούν ως χώρος προσωρινής φιλοξενίας προσφύγων οι παιδικές κατασκηνώσεις του Δήμου μας που βρίσκονται στην περιοχή της Ραφίνας, και για το σκοπό αυτό τον διαθέτει προσωρινά στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Εξουσιοδοτεί τη Δήμαρχο Σταματία Καφατσάκη να προβεί σε όλες τις απαραίτητες σχετικές ενέργειες. Η κυρία Καφατσάκη είχε καλεστεί να βρίσκεται σήμερα εδώ. Ανηλυμένες υποχρεώσεις, από ό,τι μας είπε, δεν της επέτρεψαν να έρθει. Εγώ οφείλω να σας πω αυτό που πραγματικά είναι η πληροφόρησή μου. Όσον αφορά τώρα θα έχετε τη δυνατότητα μετά να μιλήσετε. Όσον αφορά το τι ακολούθησε εκείνη την απόφαση, ακολούθησε μια επιστολή δική μου προς την κυρία Δήμαρχο του Ζωγράφου, ακολούθησε και προς όλους τους δημοτικούς συμβούλους του Δήμου Ζωγράφου, όπου τους έλεγα κάποια απλά πράγματα, ότι, όπως για παράδειγμα ότι η Ραφίνα δεν είναι συνοικία του Δήμου Ζωγράφου, άρα δεν κατάλαβα με ποιο τρόπο και τόση ευκολία και χωρίς καμιά επικοινωνία αποφάσισαν ότι αποφάσισαν. Ένα ήταν αυτό. Το άλλο το οποίο τους είπα είναι ότι δεν μέτρησαν στην απόφασή τους ότι όπως αυτοί έχουν εδώ μια κατασκήνωση, μια τέτοια κατασκήνωση μπορεί να έχουν και άλλοι. Εμείς που είμαστε από εδώ γνωρίζουμε. Έχει και ο Δήμος Εγάλεο, έχει και ο Δήμος του Αγίου Δημητρίου. Υπάρχουν και εκτάσεις οι οποίες ανήκουν στο Υπουργείο. Επομένως, αν ο καθένας από μόνος του παίρνει μια απόφαση, τι θα συνέβαινε. Γι' αυτό λοιπόν χαρακτήρισα την στάση του Δημοτικού Συμβουλίου, και όχι μόνο της κυρίας Καφατσάκη, σαν αυτοδιοικητικό ολίσθημα. Συναντηθήκαμε μετά την παραχώρηση αυτή και την απόφαση που σας είπα με τον αναπληρωτή Υπουργό Εθνικής Άμυνας και συντονιστή του κυβερνητικού έργου για το θέμα, τον κύριο Βίτσα. Εκεί στον κύριο Βίτσα τέθηκε το θέμα. Σας είπα την πίεση που υπήρχε προς όλους τους Δήμους, και θεωρώ ότι και ο πρόεδρος της ΠΕΔΑ όπως και ο Δημήτρης ο Λουκάς μπορούν να πιστοποιήσουν αυτά τα οποία λέω. Του ζήτησα λοιπόν κάποια βασικά πράγματα, τα οποία τα απεδέχθη, και τα απεδέχθη ευθέως, και υπάρχουν εδώ στο χαρτί αυτό μπροστά μου. Αυτά τα βασικά πράγματα, για να μην σας αναγνώσω το έγγραφο του κυρίου Βίτσα, είναι 15 Μαρτίου 2016. Ήταν πρώτο, θυμηθείτε μιλάμε για Μάρτι, τη στιγμή που νοικιάζονται πλοία από την ελληνική δημοκρατία, ώστε από τα νησιά του Αιγαίου τους φέρνουν στον Πειραιά.
Ζήτησα λοιπόν του κυρίου Βίτσα, λόγω του ότι υπάρχει εδώ πέρα λιμάνι, να μην γίνει αποβατικό λιμάνι η Ραφίνα. Το δέχτηκε, δεσμεύτηκε και μέχρι σήμερα τηρείται. Το άλλο που ζήτησα από τον κύριο Βίτσα και επίσης το δέχτηκε είναι ότι δεν θα δημιουργηθεί άλλος παρόμοιος χώρος στην περιοχή του Δήμου Ραφίνας Πικερμείου. Και αυτό το εδέχθη. Και το τρίτο το οποίο εδέχθη ο κύριος Βίτσας είναι, και επειδή θα μας τα πει ο κύριος Παντελάτος μετά, υπάρχει ας το πω ένα εντός εισαγωγικών διοικητικό συμβούλιο μέσα σε αυτά τους χώρους, ότι και συνηθίζεται να υπάρχει και εκπρόσωπος τοπικής αυτοδιοίκησης, ότι να υπάρχει σε αυτό το ΔΣ και εκπροσώπηση από το Δήμο Ραφίνας και εκπροσώπηση από το Δήμο Ζωγράφου. Ταυτόχρονα του είπα ότι αυτά είναι που ζητώ εγώ εκείνη τη στιγμή, για να μπορέσω το θέμα να το βάλω στο Συμβούλιο. Ότι μπορεί να υπάρξουν και άλλα πράγματα τα οποία θα προκύψουν από τη συζήτηση του Συμβουλίου. Και πράγματι, όταν έγινε το Συμβούλιο την επόμενη μέρα νομίζω, όπου ψηφίστηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο Ραφίνας Πικερμείου ότι αποδέχεται την προσωρινή φιλοξενία των προσφύγων με τους όρους που αναφέρει η επιστολή Βίτσα, μπήκαν και κάποια άλλα θέματα. Σας τα διαβάζω. Να πω ότι τα θέματα αυτά μπήκαν μετά από συζήτηση από μια διαπαραταξιακή επιτροπή την οποία φτιάξαμε. Ήταν η ένταξη του Κέντρου Υγείας Ραφίνας Πικερμείου στο καθεστώς της 24ωρης εφημερίας, ήταν η ασφαλτόστρωση και ο φωτισμός της οδού Τζον Κέννεντι, ο περιμετρικός φωτισμός της κατασκήνωσης Δήμου Ζωγράφου, η παραχώρηση λεωφορείου μίνι-μπας και η ένταξή του σε επιδοτούμενο δρομολόγιο της Δημοτικής Συγκοινωνίας Αγία Τριάδα Κέντρο Ραφίνας, η λειτουργία του χώρου με ευθύνη των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και όχι ΜΚΟ, η παραχώρηση πρέσας σκουπιδιών στον εξωτερικό χώρο όσο λειτουργεί ο χώρος φιλοξενίας για την αποκομιδή των σκουπιδιών, η ένταξη του Δήμου σε καθεστώς προσλήψεων κοινοφελούς χαρακτήρα, η λειτουργία του χώρου φιλοξενίας με απαγόρευση εισόδου-εξόδου από τις 10 το βράδυ ως τις 6 το πρωί, η συμμετοχή του ΚΕΛΠΝΟ στη μόνιμη μονάδα υγείας του κέντρου και να έχουν συνεργασία με υγειονομική εθελοντική ομάδα του Δήμου Ραφίνας Πικερμείου και τέλος ενίσχυση της δύναμης του αστυνομικού τμήματος Ραφίνας, του τμήματος ασφάλειας και της πυροσβεστικής υπηρεσίας της περιοχής. Σας έδωσα λοιπόν ένα περίγραμμα για το τι έχει γίνει, ποια είναι τα πραγματικά γεγονότα, και αυτό το οποίο για μένα έχει μεγάλη σημασία είναι να μπορέσουμε όρημα να συζητήσουμε και να μάθουμε λεπτομέρειες και από τον Γενικό Γραμματέα Μεταναστευτικής Πολιτικής που βρίσκεται εδώ, και σας ευχαριστώ κύριε Παπαδόπουλε που μας κάνετε την τιμή να έρθετε, από τον Αντιπεριφερειάρχη τον κύριο Φιλίππου, που υπό την αιγίδα της περιφέρειας είναι αυτή εδώ η συζήτηση, και βέβαια από τον κύριο Παντελάτο. Σας ευχαριστώ.